Τι ώρα που να χορεύουν το κελίτσο. 7 η ώρα θα πάνε. 7 η ώρα θα πάνε. Εσείς ποια κυρία είπαμε ότι είστε? Εγώ είμαι η Αναστασία Δαβιδοπούλου. Δαβιδοπούλου. Ναι. Μάλιστα, και καταγωγή μου που έχετε? Η καταγωγή μου είναι, ο πατέρας μου είναι από την Πάφρα της Τουρκίας. Ναι. Και η μαμά μου ήταν Σαμσουντέα από την Ρωσία. Παραδίπλα. Από τη Σαμσούντα πήγαν στη Ρωσία και από τη Ρωσία ήρθαν εδώ. Ναι, γιατί η Σαμσούντα ήταν δίπλα στην Πάφρα. Ναι. Η Πάφρα διοικητικά στη Σαμσούντα ανήκει, ενώ Σαμσούντα ήταν. Έτσι. Κοντά είναι, από εσάς δεν είναι μακριά. Έτσι. Μάλιστα. Και εσείς μας είπε ο κύριος Χαράλαμπος ότι ξέρετε λιγάκι το Σαρίδη την Πάφρας. Ναι, κάτι λίγα. Έτσι θυμάμαι από μικρή που ήμουν. Θέλετε να μας το πείτε? Ναι, όσο ξέρω. Ωραία. Γιατί όχι. Hey sarigis, ne yatarsin yalinis. Hey sarigis, ne yatarsin yalinis. Sarigizin saçları, oynarolmuş başları, oynarolmuş başları. Μετά είναι πάλι το δεύτερο, που κάτι λίγα θυμάμαι. Σαρικίζει νάνας, όσο μπαίνει μηγαϊνάνα. Τόσο λίγο ξέρω, παιδιά, λυπάμαι πολύ. Δεν πειράζει. Από αυτό που ξέρετε, που λέτε τώρα, ξέρετε να μας εξηγήσετε και τι σημαίνει? Τι σημαίνει, ναι, βεβαίως. Σαρικίζει θα πει... Εξανθό κορίτσι, ξανθό κορίτσι. Ξανθό μου κορίτσι, ξανθό κορίτσι. Γιατί κοιμάσαι μόνη σου, λέει. Ναι, για τάρση για λινής, γιατί κοιμάσαι μόνη σου. Και μετά λέει τις σαρίγκες τα μαλλιά είναι για παιχνίδι, να τα παίζει δηλαδή. Ο Ινάρ θα πει παίζω. Ο Ινάρ όλμους μπασλαρού. Δηλαδή να παίζω με το κεφάλι της, με τα μαλλιά της και να χαίρομαι θέλει να πει. Ωραία. Ναι, αυτός είναι ο πρώτος στίχος. Από το δεύτερο που θυμάμαι αυτό που σας είπα, της Σαρίγγης λέει η μαμά να γίνει δική μου πεθέρα. Μάλιστα, δηλαδή, που σημαίνει να την παντρευτεί. Να την παντρευτεί, αυτό είναι. Λυπάμαι πάρα πολύ. Όχι, ωραία, είναι μια χαρά. Ναι. Εσείς εκτός από τους Σαρίκους, αυτά που τον πατέρα σας το ακούσατε αυτό? Ναι, ναι. Ποιος ήταν ο πατέρας σας? Ο Θεόδωρος Τελετσίδης. Θεόδωρος Τελετσίδης. Τελετσίδης. Έτσι λεγόταν. Εσείς το επίθετο που μου είπατε πριν, του αντρός σας είναι? Το αντρός, ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Και εκεί από την Πάφρα, μέσα από την Πάφρα ήρθανε ή από χωριό? Από χωριό της Πάφρας. Από χωριό. Δεν το γνωρίζετε? Αυτό το χόρευε ο μπαμπάς στο χορό? Το χόρευε. Ναι. Συγχωρέθηκε. Με τι το χορεύαν, είχαν ζουρνά? Τίποτα, μόνος του. Με τραγούδια εδώ που ήρθε. Με τραγούδια τραγουδούσε και χορεύανε. Εδώ στην Ελλάδα όταν ήρθανε, το τραγουδούσαν με... Αυτός το τραγουδούσε και ήταν δηλαδή τραγουδιστής μέσα, χωρίς όργανα, χωρίς όργανα, μάλιστα. Εκείνο τον καιρό πάντα έτσι γινόταν. Ναι. Ένας ξεκινούσε με ένα τραγούδι, μπαίναν στο χορό και... Έτσι. Αυτό δεν μιλάτε για χώρους μεγάλους κλπ. Στο Μοχαπέτη, στο σπίτι που κάνανε ή έξω στον κόσμο? Ήταν ένα σπίτι, είχε μια μεγάλη σάλα και ήταν αυτό, έτσι προσφερόταν κάθε φορά όταν υπήρχαν οι χοροσπυρίδες που λένε. Μάλιστα. Τότε και ξέρω. Αυτό που το κάνατε εδώ στην Ελλάδα, πού? Στο χωριό μας. Στο διαλεκτό της Καβάλας. Μάλιστα. Δεν είπατε να φορέσει και κανένα ρούχο, παιδιά. Δεν φαντάστηκα ότι θα με πάρετε σε κάμερα. Είπαμε να το γράψουμε στην κάμερα. Έπρεπε να μου το πείτε αυτό. Εγώ όπως είμαι στο σπίτι δίπλα. Μια χαρά είναι. Και εμείς πώς ήρθαμε? Και εμείς το ίδιο ήρθαμε. Σας ακούω. Εκτός από τους Σαρίγδους, τι άλλο χορεύανε, θυμόσαστε? Ας πούμε το τυρφόν το χορεύανε? Το τυφρόν, ναι. Ναι, και το τραγουδούσε ο μπαμπάς αυτό? Το τραγουδούσε, αλλά σήμερα ειδικά έτσι σκεφτόμουν. Τι άλλα λόγια να είπε αυτό το τύφρον, ρε παιδί. Νταντίν τύφρον, νταντίν τύφρον, νταντίν. Αυτό μόνο στο μυαλό μου έχω. Ήμουν πολύ μικρή τότε. Μάλιστα. Πολύ μικρή. 10 χρονών. Αυτό είναι... Νταντίν τύφρον, και ήταν έτσι πολύ δυνατός. Έτσι, είναι δυναμικός, ναι, ξέρω. Δυναμικός χορός, ναι. Είναι η τριγώνα, εσείς τι λέτε τυφρόν. Άλλο ήταν το κόγγιαλι. Κόγγιαλι, χορεύεται το καρσιλαμά. Καρσιλαμάς πρέπει να ήταν αυτό. Βέβαια. Σήμερα έτσι σκεφτόμουν, λέω, τι χώρος πρέπει να ήταν αυτό το κόγγιαλι. Δεν χορεύανε με κουτάλια, οι δικοί μας, έτσι.
Ζήλια. Ούτε ζήλια, δεν θυμάμαι. Σας λέω πολύ Εγώ απλά. είχα έναν νονό ο οποίος έπαιζε λύρα. Ήρθε από την Αμάσια. Αυτός έπαιζε και ταβούλη και λύρα και τραγουδούσε και τουρκικά. Αλλά αυτός έπαιζε με κουτάλια. Χορεύει το κονιαλί με κουτάλια. Δηλαδή και στα δύο χέρια είχε τα κουτάλια. Όταν χόρευε αυτός, όλο το χωρίσιο τους. Τόσο καλός ήταν. Τόσο καλός. Μάλιστα. Ο πατέρας μου συγχωρεμένος είχε πάρα πολύ γλυκιά φωνή, μελωδική φωνή είχε. Γι' αυτό και μέσα στο χωριό ήταν ο τραγουδιστής, ας το πούμε. Και κάνανε κάτι χορούς, κάτι κέφι. Αυτό στο μικρόφωνο τραγουδούσε. Τίποτα καλύτερο. Τίποτα, δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε κι εσείς. Μιλάμε τώρα, είμαι ας πούμε στα... Και φανταστείτε εκεί την εποχή δηλαδή χωρίς μικρόφωνο. Ήταν το 50, πιο πίσω πάμε, πιο πίσω. Τότε. Η δικιά μου γιαγιά, η οποία είναι Ορτουλίσσα, λέει ότι στο χωριό μου μαζευόντουσαν μία φορά τη βδομάδα κτλ. Και κάνανε φοβερά γλέντια στην πλατεία, έξω στο ύπαιθρο. Ναι, ύπαιθρο. Στο ύπαιθρο. Ναι, και φέρνανε, λέει, από φυσαρμόνικες, ακορντεόν, βιολιά, ζουρνάδες. Γινόταν, λέει, χαμός στο χωριό. Εκεί στην πλατεία, λέει, περπατάς τώρα και νομίζεις ότι στα παλιά χρόνια δεν ήταν τίποτα, ας πούμε. Εμείς, λέει, μια φορά τη βδομάδα ή το Σάββατο την Κυριακή μαζευόμαστε και χορεύαμε. Η νεολαία τότε. Όλες τις Κυριακές στα Αγώνια πάντα υπήρχε χώρος. Είτε με ταβούλι και λύρα ή κλαρίνο με επιτελεδί. Φυσικά υπήρχε και ο Ζουρνάς, ο οποίος συνοδεύτηκαν μέχρι ο παππούς που πέθανε, ο θείος μας δηλαδή. Και μετά ήρθαν τα κλαρινά και τα άλλα όργανα, ας πούμε. Τα πιο ευρωπαϊκά, τα μοντέρνα. Πιο μοντέρνα. Και έτσι στην περιοχή γύρω εκεί ήταν οι χωριανοί μας που πήγαιναν και κάναν τα γλέντια, τα μουχάπετια στα χωριά. Έτσι. Βέβαια, ήταν κάτι το άλλο. Είχαμε πολλούς οργανοπαίκτες. Κάποτε είχε. Οι παλιοί όλοι όμως μας αφήσαν και φύγανε και τώρα οι ναι. καινούργοι δεν έχουν πολλά ακούσματα. Θέλετε να τα αναβιώσετε τώρα. Ναι, έχουμε αρκετά. Μαζέψαμε από τους παππούδες και μαζεύουμε. Εγώ χθες γνώρισα στην τράπεζα, στην Α εργάζομαι στην Κλικής, έναν ιερέα που βγήκε από το Κλικής, ο οποίος η καταγωγή του είναι από το Κιουμούσι Ματέρα, την Αργυρούπολη. Και μου είπε, τώρα θα πάω να τον γράψω γι' αυτό. Λέει, αυτός ξέρει πάρα πολλά. Μου λέει τραγούδια, αυτά τι κάνανε. Τα άκουσα από τη μάνα του ήρθε μεγάλη παντρεμένη από εκεί. Και έχει πολλά ακούσματα και πολλές εμπειρίες. Ο πατέρ είναι και 83 χρόνια. Τόσα πολλά πράγματα που υπήρχαν. Υπήρχε πλούτος, αλλά δεν υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι να έχουν συνείδηση να πάνε να ψάξουν να τα βρουν. Ναι, να τα κρατήσουν δηλαδή. Δεν είχαμε την ευθύνη να τα γράψουμε. Κάπου ο πατέρας μου έγραψε κάτι τραγούδι, κάποιοι άλλοι δεν τα γράψε και τον πυρό. Τώρα ψάχνω να βρω ποιοι γράψανε τότε, ηχογραφήσανε τον πατέρα. Έτσι. Το συγχωρέα πατέρα. Μάλιστα. Τι άλλο χορεύατε, δηλαδή το Σαρίγος το χορεύανε, το Τεφρόν το χορεύανε, Τέκαητε χορεύανε, Πώς? Τέκαητε. Δεν θυμάμαι, Όχι. Πάντως όλα αυτά τα ποτήρια Το Παλαμά. τα χόρευαν, αλλά τώρα δεν μπορώ να θυμηθώ ονόματα. Έτσι. Ονόματα. Ναι. Εκεί στο χωριό, εάν βρεθεί στην Καβάλα, Ναι. πέρασε από το χωριό και πέρα, μήπως βρεις κανένα μεγάλο. Εσείς ξέρετε αν υπάρχει μεγάλος κανένας μεγάλος εκεί. Δεν υπάρχει, όλοι φύγανε. Ναι. Κάποιοι νέοι είναι και λίγοι στο χωριό μείναν από εμάς, στη δικιά μου ηλικία, πολύ δύσκολα. Εμείς είχαμε το γραμμόφωνο τότε, τώρα έτσι θυμήθηκα. Είχε ένα στο χωριό γραμμόφωνο και εκείνο έβαζε, ας πούμε, καμιά φορά έτσι και κάνανε και γλέντε και με το γραμμόφωνο. Δεν υπήρχε άλλο όργανο τότε. Μετά ένας πόντιος έτσι με λύρα από το διπλανό χωριό ερχόταν και κάνανε έτσι χώρους, σε γάμους, σε Ναι. ερχόταν αυτός. Δεν υπήρχε. Οι δικοί σας από εκεί όταν ήρθαν φέραν τίποτα Πολύ μαζί παλιά, τους. Πολύ παλιά ήταν αυτά, μπάμπη. Ορίστε. Φέραν τίποτα οι δικοί σας μαζί τους εκεί από τον Πόντο, όταν ήρθαν εδώ. Από όργανα, από τι. Από όργανα, από εικόνες, από σκεύη, από ενδύματα, ρούχα, τέτοια ποντιακά φέρανε. Τίποτα. Ο μπαμπάς μου ήρθε έτσι. Κυνηγημένη η φία είναι δική. Κυνηγημένη. Στο Δυτικό Πόντο δύσκολο θα βρεις τέτοια πράγματα. Ναι. Όλοι, παράδειγμα, Κακή κακός δηλαδή, χωρίς ετοιμασία. ο πατέρας μου στην έξω από τη Σαμσούν το έριξαν τα όπλα στα χωράφια και πήγαν να μπω στο καράβι. Δηλαδή περπατήσανε γύρω στα 130-140 χιλιόμετρα με τα πόδια από την Αμάσια να φτάσουν στην Σαμσούντα
για να πάνε Στα πλοία. Μέχρι εκεί όμως ήταν οπλισμένοι. Στα χωράφια πετάξαν τα όπλα και αυτά Για το φόβο των Τούρκων. Ναι, ήταν πολύ κινητημένοι. Δεν έμεινε δηλαδή και στα χωριά που πήγα εγώ στην περιοχή της Έρπαγα και τα χωριά όπου ήταν Έλληνες, τα περισσότερα τα χωριά τα είχαν κάψει για να μην επιστρέψουν πίσω. Έτσι. Μάλιστα. Μόνο εκεί που ήταν μεικτά τα χωριά, Τούρκοι με Έλληνες που μένανε, εκείνα τα χωριά μείνανε. Τα άλλα τα χωριά τα έχουν κάψει όλα, δηλαδή δεν αφήσαν τίποτα για να μην επιστρέψουν στο χωριό, για να σκοτωθούν, να φύγουν. Κατάλαβα. Τους παππούδες μου όλοι είχαν σκοτωθεί, οι Τούρκοι τους σκοτώσαν και ο μπαμπάς μου με τον αδελφό του είχαν μείνει ορφανά. Και δουλεύανε, λέει, στη δούλεψη κάποιανού, πώς τους λέγανε αυτούς τους αγάδες. Οι Τούρκοι, αγάδες, δεν είναι, στα τσιφλίκια τους δουλεύανε. Και όταν έγινε η ανταλλαγή, δεν είχαν άλλους συγγενείς εκτός από μια ξαδέρφη του πατέρα μου, που αυτή τη λέγαμε αργότερα γιαγιά εμείς, επειδή ήταν μεγάλη. Αυτή ενδιαφέρθηκε και με δικαστική απόφαση. Δεν έδινε τα παιδιά, το θείο μου και τον μπαμπά μου ο Τούρκος. Ο Αγάς ήθελε να τους κρατήσει, να τους τουρκέψει, ας πούμε. Ναι. Και η γιαγιά μας αυτή, ας το πούμε, η Βασιλική, έκανε δικαστήριο και τα δικαιώθηκε. Σου λέει, αυτά τα παιδιά είναι Ελληνάκια. Θα τα πάρω εγώ και θα πάω στην Ελλάδα. Και ήρθε τα έφερε εδώ. Και έτσι ήρθαν οι επεξήλθροι. Μάλιστα. Χωρίς τίποτα. Αυτή από τη Ματσούκα που ήρθανε πάρα πολλοί κόσμος, έχει φέρει μαζί του πάρα πολλά πράγματα. Ιδίως από την Τραπεζούντα, όσοι φεύγανε, είχαν ακούσει ότι εάν έφευγες για τη Μολδοβλαχία, τη Ρουμανία, τη Βουλγαρία, σε εκείνα μέρη, αν έπαιρνες το καράβι για να αφήσεις προς εκεί, σε δίνανε όλα, ό,τι είσαι και δεν είσαι, τα φορτώνανε. Μόνο για την Ελλάδα υπήρχε το πρόβλημα. Όσες αποσκευές και αυτά δεν σε έφεραν εκεί. Και πήγαν από την άλλη πλευρά της Μαύρης Θάλασσας. Ναι, και φύγαν απέναντι. Όσοι από την Τραπεζούντα και αυτά τα μέρη φυσικά ήταν ελεύθερα εκεί πέρα. Δεν υπήρχε ο διωγμός, δηλαδή δια της βίας να φύγει ο κόσμος. Και κανονικά αυτοί φύγαν κανονικά. Έτσι. Αυτή η γιαγιά. Όλο το κακό ήταν στο Δυτικό Πόλτο. Αυτοί έπαθαν πολλά και όντως. Η γιαγιά σας τίποτα? Αυτή η γιαγιά μου που λέγαμε Βασιλική, θυμάμαι μας έλεγε σαν ιστορίες, μας τα έλεγε γυναίκα, αλλά τα είχε ζήσει, βιώματα της εκεί. Έτσι. Τότε στο κυνήγι, στην έξοδο, τους διώξανε. Μέσα στα δάση, λέει, όσοι είχαν παιδιά μικρά, μας τα έλεγε έτσι και λέγαμε, βρε, για τέτοιες καταστάσεις ζήσατε, ας πούμε. Βλέπανε τους Τούρκους που κόντευαν εκεί στο γρυψώνα τους, ας πούμε, και αν έκλαιε κανένα μωρό λιχουδάκι, έτσι, το πνίγανε. Το έχω ακούσει και αυτό. Το πνίγανε. Και για να μην φάμε, λέει, δεν είχαμε τίποτα, από τα δέντρα, λέει, τα πράσινα φύλλα τα μασούσαμε, πικρά εκείνα, και τα φτύναμε, λέει. Τόση πείνα είχαμε, δηλαδή, μέσα στα βουνά και στα δάση, για να κρυφτούμε, να σωθούμε. Με τέτοιο αυτό, δηλαδή, φύγανε από εκεί, με τέτοιες συνθήκες. Έτσι. Μάλιστα. Τι άλλο θα μας πείτε? Τι θυμόσαστε? Τι άλλο να σας πω? Τι άλλο να σας πω? Δεν θυμάμαι τίποτα άλλο. Ρωτήστε με, μήπως θυμηθώ κάτι. Τίποτα. Εμείς αυτό το οποίο θέλαμε με το Σαρίκους να το γράψουμε, μας το είπατε έτσι πως θυμόσαστε. Από εκεί πέρα, εντάξει, επειδή εγώ πηγαίνω ας πούμε έτσι, για να μην σας πω ότι είστε μεγάλης ηλικία, αλλά σε ανθρώπους οι οποίοι, άμα δεις είσαι μεγάλος, δεν μπορείς να έχεις και γνώση. Δεν γίνεται αυτό. Αυτό είναι συνάρτηση. Δηλαδή αυτοί οι οποίοι έχουν μια ηλικία έχουν και κάποια εμπειρία. Έτσι. Το ψάχνουμε αυτό. Δηλαδή πηγαίνω σε ανθρώπους έτσι για να δω. Πολλές φορές θα μου δώσετε εσείς ένα στοιχείο, θα μου το δώσει και ένας δεύτερος και ένας τρίτος και ένας τέταρτος. Αν το ακούσει από 10 ανθρώπους θα πω έτσι ήτανε. Ναι, θα το διασταυρώσεις. Ακριβώς. Πάντα έτσι πρέπει να γίνεται η καταγραφή και η έρευνα. Δεν ξέρω πολλά πράγματα, γιατί εγώ εδώ στην Ελλάδα γεννήθηκα. Ναι. Από ό,τι άκουγα δηλαδή από τους γονείς μου ήταν. Και εκείνοι μικροί ήρθαν από εκεί. Ο μπαμπάς σου τι ηλικία ήρθε? Ο πατέρας ήταν μεγάλος, ήταν γύρω στα 25 χρόνια. Ο μπαμπάς μου μικρός. Παντρεμένος εκεί, άφησε τη γυναίκα το μωρό, φύγανε στην εξορία.
μόνος από την οικογένεια, ο πατέρας μου πολίτωσε. Η μάνα μου ήρθε μικρή, 13-14 χρονών. Μεγάλη ορφάνεια πάντως τα έδειξαν εκεί, αυτοί που μείναν χωρίς γονείς, δηλαδή οι Τούρκοι που τους σφάξαν. Τώρα ακούω εδώ πέρα κάποια χωριά που πέρασα εκεί πέρα, είναι χαμηλά κάτω στον κάμπο το χωριό αυτό, από την Έρπαγα φεύγοντας. Τα πρώτα βουναλάκια, ας το πούμε, είναι μικρά υψωματάκια. Από κάτω είναι ο κάμπος, το ποτάμι, και είναι το Χατζίπεϊλ, ένα χωριό λεγόμενο. Περάσαμε εμείς, όταν γύρισαμε εδώ πέρα και ακούγαμε, ρωτούσαμε, πήγαμε εκεί πέρα, και ήταν το μεγαλύτερο σφαγείο που κάνανε εκεί μέσα σε αυτό το χωριό. Είναι σε ένα ρέμα μέσα, δεξιά και αριστερά από το ρέμα, ήταν τα σπίτια, το χωριό, και τώρα είναι κτισμένο. Κατοικούν οι Τούρκοι από την περιοχή της Πτολεμαΐδος. Πήγαν εκεί. Ναι, από το με την ανταλλαγή των πληθυσμών. Με την ανταλλαγή των πληθυσμών πήγαν από την Πτολεμαΐδα, πήγαν οι τους βρήκαν αυτούς. Και στα υπόλοιπα χωριά είναι όλα από τα χωριά της Κοζάνης. Από τα χωριά τα δικά μας, δηλαδή τα Πουτσάκια και αυτά, ξέρω τι, Τετράλοφο, Κίσα, Ρέπανο, αυτά τα χωριά. Όλα είναι σε εκείνη την περιοχή. Ναι, πήγαν από εδώ εκεί. Επειδή είχε μεγάλος αριθμός χωριών στην περιοχή της Αμάσιας Έρπαγας, ήταν πολλά χωριά. Ναι. Δηλαδή περισσότερα χωριά ελληνικά παρά τουρκικά. Μάλιστα. Γι' αυτό, ας πούμε, και αυτοί από εδώ πέρα, όλος ο όγκος από τις Πτολεμαΐδες Κοζάνης εγκατασταθήκαν σε εκείνα χωριά. Γιατί υπήρχε ήδη. Ήταν άδεια τα χωριά. Είχε εγκαταστάσεις, ναι. Ναι. Σπίτια κτλ. Σπίτια τα κτίσανε, γιατί τα είχαν κάψει αυτά. Τα περισσότερα ήταν καμένα. Ήδη οι Τούρκοι της περιοχής εκείνη, γιατί το πόλεμο όπως κυνηγηθήκαν στα βουνά του και εκεί, πάντα υπήρχε ο φόβος και έκαναν τα σπίτια. Οι δικοί μας αναγκαστικά πήγαν να παίρνουν τους Τούρκους τα τρόφιμα και αυτά. 3 χρόνια Αντάρτικο είναι μεγάλη δουλειά. Έτσι. Τώρα, Μπάμπη, εκεί που πήγες, ο κόσμος πώς σκέφτεται έτσι? Πιστεύω εκείνα τα παλιά, ας πούμε, να μην είναι πάλι. Κοιτάξτε, δεν υπάρχουν οι σκέψεις. Εμείς στην αρχή φοβόμασταν ακόμα να μιλήσουμε για κάποιους ανθρώπους, για τα χωριά. Απλώς είπαμε ότι ήρθαμε εμείς να δούμε τα χωριά μας και αυτά. Αλλά αυτοί ήδη μας άνοιξαν τις ιστορίες τις παλιές. Μιλούσαν για τους καπεταναίους εκείνης της περιοχής που κάναν κάποιες πράξεις. Βέβαια δεν υπήρχε ο θυμός και αυτά, ξέρω τι. Και στο Δημαρχείο που πήγαμε, μας πήγαν στον Δήμαρχο, ο φίλος μας, ας πούμε, που μέναμε εκεί. Μάλιστα. Ήταν φίλοι αυτοί παλιοί από μικρά παιδιά και η ηλικία μας σχεδόν και ο Δήμαρχος. Λίγα χρόνια μικρότερος πρέπει να είναι από μένα. Και εκεί 5-10 λέξεις που αλλάξαμε στην τουρκική, ας πούμε, γλώσσα, λέει, μίλα σαν τον παππού μου, ο Δήμαρχος. Δηλαδή έχει γίνει αλλαγή στη γλώσσα τους αυτή, ας πούμε, την ομιλωμένη σήμερα. Έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Αλλά μας δεχτήκαν πολύ καλά. Είναι καλοί άνθρωποι. Μας έφερε. Παρόλα αυτά που συνέβησαν, δεν τους κρατώ καμία αυτή, δεν έχω τίποτα μαζί τους. Δηλαδή τους αισθάνομαι σαν να είμαστε όπως όλος ο κόσμος. Έτσι τους αισθάνομαι, δεν ξέρω. Γίνανε τότε, συγγνώμη που σε διάκοψα, Μπάμπη. Πες το αυτό. Όχι, συνέχισα. Παρόλο, λέω, που πρέπει να είμαστε όλοι σαν αδέρφια, πρέπει να είμαστε όλους ο κόσμος. Εκεί ήταν η δική μας. Γιατί να υπάρχει αυτή η εχθρότητα. Πέρασαν εκεί να ήταν. Ήταν πολιτικά παιχνίδια εκείνα. Ναι, ο κόσμος ήταν οπισθοδρομικός τότε. Ζούσαν παντός τους κύκλους των πολλά χρόνια πίσω. ανθρώπων της πόλεως αυτής, ας πούμε, γνώρισα εγώ δασκάλους, εμπόρους, ο κύκλος του φίλου μου δηλαδή. Όλοι είναι άτομα με άνθρωποι των γραμμάτων, μόρφωση και πλούσιοι. Δηλαδή οι κατηγορίες βέβαια εκεί πέρα είναι μεγάλη διαφορά, δηλαδή από τον τελευταίο μέχρι τον μεσαία τάξη δεν υπάρχει. Υπάρχει διαφορά Έχει διαφορά στην αρχή και βλέπεις εκεί πέρα και οι συζητήσεις που κάνουν οι άνθρωποι που μιλάς μαζί τους είναι πολύ διαφορετικοί. Κάναμε σε διάφορες συζητήσεις και εκεί μας έβρε και ο Δήμαρχος και το σπίτι του Γοτζάνα σας.
Σε κάδρο. Σε κάδρο, το είχαν στο Δημαρχείο, κρεμασμένο. Σαν κοιμήλιο, ξενοδοχείο, το κρατάνε και πάλι το χωριό η Αρπαγά. Το 48 ή το 50 πρέπει να είναι μεγάλο σεισμός εκεί. Και είχαν καταστραφεί τα πάντα. Και έπεσε και το σπίτι του Κοτσάναστας. Έπεσε και αυτό πέρα. Βέβαια εκεί από ό,τι μας είπαν και πολλά σκαψίματα είχαν για να βρουν λίρες του εντάλλου. Εμείς εκεί που γυρίσαμε στην Έρβαγα βρήκαμε αρκετά σπίτια με μαρμάρινα χτισμένα και αυτά. Υπήρχαν δηλαδή. Οι Τούρκοι δεν κάνανε τέτοια, ήταν ελληνική αρχιτεκτονική. Ελληνικά. Ακόμα και στο Κοτσάναστα, η αυλή, να καταλάβεις, είναι το οικόπεδο όπως είναι, στη μέση περνάει ο διεθνής δρόμος Σαμσούντας Αραβία κάτω. Ήταν σε κεντρικό δρόμο το σπίτι του. Τότε δεν υπήρχε, τότε ήταν αυλή του. Τώρα έγινε ο δρόμος αυτός. Ανοίχτηκε διεθνής δρόμος, γίνεται τώρα άσφαλτ και αυτά το στρώνουν. Αλλά και από την άλλη μεριά του δρόμου δηλαδή είχε το συντριβάνι. Από ό,τι μας είπαν οι Τούρκοι εκεί πέρα, ότι το συντριβάνι είναι από τότε, από εκείνα τα χρόνια του Κοτσάναστας. Αλλά κάποιες διορθώσεις και κάποια πράγματα έχουν κάνει τώρα οι Τούρκοι. Μάλιστα. Σώζονται κάποια πράγματα εκεί πέρα. Το άτομο ήταν αυτός ο... Αντάρτης μεγάλος. Μεγάλος καπετάνιος. Αυτός αντιστάθηκε. Ήταν πρωτοπαλίκαρο, ναι, βέβαια. Είχε 400 άλογα υπηκό αυτός. Από ό,τι μου είπαν. Κάτι έχω ακουστά γι' αυτό. Βέβαια, ο Κοτσάναστας. Ευτυχώς είχαμε και αυτά τα παλικάρια τα μεγάλα. Τον αγώνα του, ναι. Αυτός, εάν δεν ήταν οι δικοί μας, εμείς δεν θα υπήρχαν. Τους είχαν περικυκλώσει σε μια σπηλιά, 500-600 άτομα από την περιοχή εκεί πέρα γύρω, και σε μια εβδομάδα, άμα δεν έρχονταν αυτός, μια εβδομάδα κράτησαν. Είχαν τα τρόφιμα, τα νερά και αυτά. Και ευτυχώς ήρθε αυτός, τον ειδοποιήσανε, έφυγε κάποιος νύχτα. Και τους γουρτάρεψε. Αλλιώς δεν θα υπήρχαν. Χαμένοι θα ήταν. Έτσι. Μάλιστα. Εμείς υπάρχει περίπτωση να ξέρετε, εσείς ή από συγγενείς ή από φίλους, που μπορούμε να βρούμε άλλο έτσι, τέτοιο υλικό, κάποιον να γνωρίζει, έστω ένα τραγούδι, έστω να ξέρει μια διήγηση, έστω να ξέρει κάτι. Ή αν έχετε ακούσει, αν έχουν φέρει, έχουν φέρει εικόνες. Δεν γνωρίζω τέτοια πρόσωπα. Όχι. Δεν ξέρω. Έχει πάρα πολλά χρόνια που έφυγα από το χωριό μου.